Φέτος το καλοκαίρι θα βγω για πρώτη φορά στην παραλία χωρίς να ντρέπομαι. Για χρόνια δεν μπορούσα με τίποτα να χάσω τα περιτά μου κιλά. Συνέχεια ξεκινούσα μία δίαιτα και μετά από λίγο την παρατούσα. Ο λόγος, οι λιγούρες που δεν σταματούσαν ποτέ. Δεν μπορούσα να σταματήσω να σκέφτομαι το φαγητό. Όλα αυτά σταμάτησαν να είναι πρόβλημα όταν ανακάλυψα αυτόν τον καφέ αδυνατίσματος. Είναι ο Sip & Slim Coffee Gold με γλυκομανάνι. Απολαμβάνω 2 καφεδάκια την ημέρα και οι λιγούρες έχουν εξαφανιστεί. Ένα μαζί με το πρωινό όταν ξυπνάω και ένα πριν από το μεγάλο μου γεύμα. Και πλέον έχω πάρει πίσω την αυτοπεποίθησή μου και όλοι μου κάνουν κοπλιμέντα. Δεν μπορούσα ποτέ να φανταστώ ότι το αδυνάτισμα θα ήταν τόσο απολαυστικό και τόσο εύκολο. Γιατί Sip & Slim σημαίνει γουλιά και αδυνάτισμα. Μπορείς να το δοκιμάσεις κι εσύ με γραπτή εγγύηση επιστροφής χρημάτων. Απλά αγοράζεις μια συσκευασία με 30 φακελάκια. Και αν δεν δεις αποτελέσματα στο σώμα ή στη ζυγαριά σου μέσα σε 5 μέρες, στέλνεις πίσω την υπόλοιπη συσκευασία και σου επιστρέφουν τα χρήματά σου. Σχολίασε Gold για να σου στείλουμε τις υπόλοιπες πληροφορίες.